Εδώ το Αμβούργο βγαίνει ο Χάινς, προτιμάει ο Μπάρμπαρες, ο Βόζες έχει χώρο, πέφτει ο Χαλκιάς out ευτυχώς. Λιμπερόπουλος, ωραία κίνηση με πλάτη, γυρίζει και βγάζει έξοχα για τον Ολιβάρες. Μεγάλη ευκαιρία εδώ για τον Παναθηναϊκό. Γυρίζει ο Περουβιανός σε κόρνερ ο Μπουτ. Ο Μανταβίκια εκτελεί τα πάντα και φάουλ και κόρνερ. Έρχεται από εδώ λοιπόν μπροστά. Εύκολα ο Χαλκιάς και δίνει στον Μπασινά που πρέπει να διώξει, γιατί εκεί γίνεται το μεγάλο λάθος. Ο Χαλκιάς σώζει, πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Στο σουτ του Μπάρμπαρες κρατάει ο Χαλκιάς και δικαίως φωνάζει. Ο Ιρανός είναι αυτός που έχει και πάλι την μπάλα. Ανοίγεται ο Πρόγκερ αριστερά. Μπάρμπαρες με τον Καλέτο που παίρνει καθαρά και βγάζει για τον Λιμπερόπουλο. Και ο Παναθηναϊκός μετά από ώρα προσπαθεί να βγει αυτός μπροστά. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Ο Λασιόπουλος είναι μόνος του με τον Ντουρκ. Θέλει να τον νικήσει, τον περνάει. Άδεια η εστία, γκολ εκπληκτικό από τον Γιώργο Λασιόπουλο που ανοίγει το σκορ στο Volkspark Stadion στο 36. Εξαιρετική αντεπίθεση, υπόδειγμα από τον Γιώργο Λασιόπουλο που απέναντι από τον Μπουτ πλασάρει και ανοίγει το σκορ. Να ο Γιώργος Λασιόπουλος που απόψε για πρώτη φορά στην καριέρα του ξεκίνησε ως βασικός σε αγώνα του Champions League και πετυχαίνει φυσικά το πρώτο γκολ στην δική του καριέρα σε τόσο υψηλό επίπεδο ποδοσφαίρου. Ο Γιώργος Λασιόπουλος λοιπόν που σήμερα παίζει αντί του Μαζέχα και τον αντικαθιστά επάξια όπως προκύπτει από αυτή την φάση. Δείτε ξανά, δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Ο Λασιόπουλος που βγαίνει απέναντι από τον Μπουτ. Εδώ είναι όλη η ιστορία αυτή, τρίπλα στον Μπουτ. Εξαιρετική τρίπλα. Κενή εστία 0-1. Χόλερμπαχ καταφέρει να περάσει. Ο Μανταβίκια να κάνει τη σέντρα. Ο Βόκολος πανταχού παρόν. Και μάλιστα βγάζει τον Μπασινά. Τρεις παίκτες του Αμβούργου. Ο Μπασινάς πάρα πολύ σωστά απέναντι για τον Καραγκούνη. Δεν είναι ακάλυπτος από την άμυνα. Ο Μπασινάς κρατάει ακόμα ο Καραγκούνης, ο οποίος τελικά δεν έχει άλλη επιλογή. Πολύ καλό shoot out. Πολύ καλό shoot του Καραγκούνη. Περιμένει την πάσα ο Χάινς. Γίνεται το λάθος, ο Λασιόπουλος βγαίνει και κρατάει πάρα πολύ ωραία. Δίπλα ο Λιμπερόπουλος του τη δίνει. Ευκαιρία ξανά για τον Παναθηναϊκό. Ο Λιμπερόπουλος θα κάνει το σούτ, το Μπουτ σε κόρνερ. Λέει όχι. Εδώ τώρα προσοχή ο Μπάρμπαρες. Ο Γκούμας τον ακολουθεί, ανοίγει πιο πολύ, γυρίζει ο Μπάρμπαρες απέναντι. Η μπάλα δεν θα μπει στα δίχτυα. Εκπληκτική ευκαιρία που τελειώνει με επιτυχία από την άμυνα του Παναθηναϊκού που και εδώ παίρνει άριστα. Λιμπερόπουλος περιμένει και με ψυχραιμία κρατάει την μπάλα και βρίσκει τον Καραγκούνη. Έχει καλό σουτ από εκεί. Περνάει έναν, περνάει και δεύτερο. Μόνο τον goalkeeper μπορεί να νικήσει. Τώρα πλασάρει out. Πολύ μεγάλη στιγμή. Πολύ μεγάλη στιγμή για να καθαρίσει το παιχνίδι εδώ ο Παναθηναϊκός στο 81. Και ο Παναθηναϊκός τώρα μπορεί να εκμεταλλευτεί το γεγονός ότι είναι τρεις παίκτες του Αμβούργου και 4 του Παναθηναϊκού που ανεβαίνουν. Καραγκούνη στο άνοιγμα δεξιά, δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Το σουτ, η μπάλα corner. Πολύ μεγάλη ευκαιρία και εδώ για το 0-2 από τον Σάριτς. Ένριξεν, ο Γκούμας, προσοχή εδώ, από κοντά ο Χαλκιάς, κόρνερ, πολύ μεγάλη και δύσκολη στιγμή εδώ. Κέτελαρ, ο Χαλκιάς, η μπάλα στο δοκάρι, ο Ολιβάρες διώχνει με το κεφάλι και ο Παναθηναϊκός γλιτώνει. Ο Βόκολος που διώχνει μακριά και τώρα ο Γκάραχερ βάζει τη σφυρίχτρα στο στόμα και σφυρίζει για τελευταία φορά απόψε. Σας ρώταγε κάτι η τύχη? Σίγουρα, τελευταία φάση που πήγε δοκάρι, είχαμε πει μετά το παιχνίδι τη Juventus ότι ο Θεός μας το χρωστά, θα μας το δώσει. Νομίζω ότι σήμερα κάναμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Μας πιέσαν πάρα πολύ βέβαια οι Γερμανοί. Όμως όταν παίζεις σε τέτοιες έδρες, τέτοια γήπεδα, τέτοιες διοργανώσεις, νομίζω ότι είναι πολύ θετικό το ότι κερδίσεις εκτός έδρας.